Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Το ανάλυσε το περιπρές είναι σε πάξεις. Ναι, εγώ τουλάχιστον τώρα έρχονται και οι υπόλοιποι. Ναι, λίγο το after Virini effect. Δεν είναι τίποτα. Μπαίνουν όλες τις θέσεις τους. Είναι μεγάλη απόσταση στα 35 μέτρα να διανύσεις. Πώς δεν μάνα να διανύσεις η μπάλα. Τι έβαλες ρε παλικάρι. Αυτό είναι να κάνεις κάτι και να μην μπορεί ούτε γύρω, ούτε σύνερο να απαντήσεις. Αυτό που του είπα, φίλε, ότι είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που δεν άκουσα τη λέξη γκολ στο γκολ, αλλά ακούστηκε στο κήπεδο να πω. Αυτό. Τι χάθηκαν όλα. Χάθηκαν όλα. Ο ψύχρεμος συνάδελφος. Ναι. Ναι. Σε μεταξύ είχα τρεις ψύχρεμους δεξιά μου. Πώς έγινε να είμαι εγώ πιο ψύχρεμος από τους που δεν είμαι ψύχρεμος συνήθως. Δεν σε πιστεύω. Όχι, δεν είναι κουβέντα. Δεν είπα. Α, γκολ. Αυτό. Τίποτα άλλο. Ναι. Πώς το. Άλλη μία μέρα στη δουλειά. Πώς έχασε την ψυχραιμία, το τέρας ψυχραιμίας, εγώ και πώς έμεινε ήρεμος ο συνάδελφος. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι. Κανείς. Αυτό ξέρεις γιατί γινότανε. Γιατί είχα δίπλα μου δύο συναδέλφους αγρινιώτες και πουλούσα πολιτισμό. Εμείς, αυτό, το ένα, το άλλο. Το φασβηρή είναι ένα γκολ. Έχω βολευτεί πολύ όταν κάνω περιγραφή αγώνα για ραδιόφωνο και είναι το μυαλό μου εκεί. Και τις φορές που πηγαίνω γήπεδο και δεν έχω περιγραφή, ζορίζομαι. Ναι, δηλαδή, ναι είναι άβολο και εγώ. Επαφή είναι στο ότι κάνω περιγραφή, τι μάνα του. Δηλαδή, γιατί είναι το μυαλό μου εκεί, 100-0, δεν αλλάζει. Mm. Αλλά αυτό λίγο είναι. Φαίνονται αγώνες πολύ διαφορετικοί. Όπως όταν περιγράφω αγώνα για παράδειγμα. Περνάνε 3-4 ώρες και μετά αρχίζω και θυμάμαι τι έγινε στο παιχνίδι. Αυτό ακριβώς. Γιατί όλα εκείνη την ώρα φεύγουν. Ναι, το θέμα ποιο είναι λοιπόν να κάνεις μετάδοση, Χιλέα. Ότι τα ζεις με μεγαλύτερη ένταση γιατί θέλεις να τα μεταφέρεις και στον άλλον έτσι. Ωραία. Δεν έχεις το μυαλό σου αλλού, είσαι εκεί. Το ότι το βλέπεις live δεν παίζει τόσο μεγάλο ρόλο. Όταν το βλέπω χωρίς μετάδοση, είμαι ήρεμος. Δηλαδή βλέπω την εικόνα του αγώνα, ξέρω τι μπορεί να προκύψει πάνω κάτω. Δεν μεταφέρω σε κάποιον κάτι, το βλέπω. Εγώ ήμουν σκασμένος, δεν άντεχα να κάνω άλλη μετάδοση. Ήθελα να κάνω να δω ένα παιχνίδι κανονικά σε έναν άνθρωπο, βαρέθηκα. Εντάξει. Ο Στέργιος έκανε τη δουλειά του μια χαρά. Πήγε παθηκεφαλικό, τα κοκκίνησα, στον κόλπο του Βιερίνια. Πάθα την ότι κοιτάω δεξιά. Αυτό στο στομάτο περισσότερο. Στο στομάτο έπαθε παράκοψη. Ναι. Εσύ, Αντώνη. Ναι, εντάξει, συμβαίνουν και σε καλύτερες οικογένειες. Συμβαίνει. Δεν μπορείς. Συμβαίνει. Του Στεριού. Άστο, όχι, χαίρετε μετά το λίτο σόι, σε άκουσα πάλι και στις αίρες συμβαζεύονται στο χωριό όλοι. Ναι, δεν είναι τώρα. Μην τους δώσουμε κι άλλη συγκίνηση. Ναι, τώρα ρατίζουν για τα κουνούπια. Κάθε ράντισμα είναι 4 εκατομμύρια νεκροί. Όσο και να ρατίζουν, δεν γίνεται τίποτα. Είναι εκπομπή ανάλυση το παρεπλέον.gr, το οποίο σύντομα θα είναι πάνω στον αέρα. Ενημερώνουμε. Τι εννοείς? Πάνω στον αέρα, ρε φίλε. Σύντομα. Θα έχουμε site, ρε φίλε. Θα έχουμε site, όλα θα τη βγάζουμε μετά. Υφίσταται το site, σωστά. Ναι, έχει δουλειά το site, τα χιλιά. Με τον κολλητό σου. Δεν αντιλέγω. Ναι, το κολλητό μου. Ναι, τον αδελφό μας κατά τα άλλα. Γελάω ακόμα με τη φάση με το 54 τελικές χθες. Δεν το είχα δει. Έκατσα, είδα το βίντεο και λέω δοκάρι, φάση, δοκάρι. Το γκολ που τρώνε είναι γελίο. Ωραίο. Καλή μετάβαση ήταν. Καλή μετάβαση. Το γκολ που τρώνε το είδες, πιστεύω. Φαντάζομαι τότε και ο φίλος στο Repress μας έστειλε το κερδισμένο του δελτίο. Το έπαιξε διπλό σκύλος. Έπαιξε, ναι, στο 41 απόδοση έπαιξε 5 ευρώ. Ναι, είναι ο νόμος του ποδοσφαίρου. Τώρα, άμα το χάνεις, να τα χάνεις, θα το φας. Κάνει ένα-δύο με αντίπαλο για να βγει. Μιλάμε ότι η απόδοση είναι 44, είναι μικρότερη από τις τελικές αντιπάλου. Τι ήταν. Αναφερόμαστε σε ένα Ποτοσί, πώς λέγεται αυτή. National Ποτόσι. National Ποτόσι, ναι. Με τη Ζούλια. Ζούλια, δεν είναι όμως να κερδίσεις. Πρόσεξε, πήγε με την πίεση που της άσκησε, πήγε να την κάνει Τζούλια. Αλλά δεν τα κατάφερε. Τι είναι αυτό, Κολομβία είναι, τι είναι. Βολιβία, Βενεζουέλα. Μπράβο, ναι, μπράβο. Βολιβία, Βενεζουέλα. Κοπά Λιμπερταδόρες ήταν. Σουδαμερικάνο. Καλά παιδιά. Εγώ δεν το έχω ξαναδεί ζωή μου το 54-6 τελικές. Ούτε εγώ. Μάλιστα. Βάζει κάτω τελικές 53 βέβαια. Λάθος. Φίλος μου έστειλε άλλο μήνυμα που μου ήρθε στο Twitter, γιατί το ένα το κερδισμένο το κουπόνι ήταν στο Facebook μας ήρθε. Στο Twitter. Ήρθε μήνυμα, εντάξει, λέει, εδώ λέει σε κάποια στοιχηματικές εταιρείες βλέπω ότι
οι τελικές ήταν, λέει, 35, υπερβολική ήταν και αυτή 30. Και λέω, κάτσε, λέω. Κάποιοι λέω τις μέτρησαν κανονικά. Τις είδαν όλες, μία προς μία. Να, στο White Scout τις έβγαλε. 54. Όχι, στο White Scout και εμείς, δηλαδή, μου έδωσε ένας από τη live, στο live score λέει τόσο. Live score, παιδιά, είναι live score, το λέει και το όνομα. Live score. Μόνο τα παιχνίδια, τα αποτελέσματα λέει. Δεν έχει καμιά ιδιαίτερη στατιστική. Όντως, εκείνη την ώρα δηλαδή, που είδα και εγώ 54, είναι υπερβολή. Αλλά. Στα χρονικά του τζόγου δεν νομίζω να έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Δηλαδή, 54 τελικές δεν έχω δει. Το τελικές δεν λέει τίποτα από μόνο. Ναι, μπορεί να είναι σουτ να πηγαίνει μπάλα στο. Στις ιστορικές στην πλαγιά. Το πλιάκο παλιά στο, στην πίπα της Ειρήνης. Μαλώναμε γιατί μου έλεγε ο Άρης έκανε 36 τελικές. Του λέγανε Φώτη. Άμα οι 30 είναι πίσω από τα 30 μέτρα, μη μου τις μετράς. Μη μου τις μετράς. Δηλαδή δεν έχει νόημα. Υπάρχουν πολύ απλοϊκά θα το πω. Υπάρχουν οι τελικές προσπάθειες, υπάρχουν οι ευκαιρίες και υπάρχουν και οι φάσεις που φτιάχνει κάποιος για να δείξει την τηλεόραση. Εκεί που ο τηλεοπτικός χρόνος είναι πολύτιμος, πόσες φάσεις θα έβαλες. Γιατί από τις 54 αυτές υπάρχουν 10-12 οι οποίες είναι λες ρε παλικάρια. Εντάξει, δηλαδή το τερματοφύλακας εκεί, το τερματοφύλακας αντίπολης δεν βρίσκεται για να το πετύχουμε. Για να μην το πετύχουμε βρίσκεται. Για να πάμε πάνω δίπλα του. Λίγο πιο πάνω μπορεί, κάτω το δοκάρι. Δηλαδή, παλέψτε το λίγο. Όχι φίλε, δεν είναι. Άμα δεν σε θέλει, δεν σε θέλει. Η κατάσταση είναι. Και εντάξει. Δηλαδή, να μην σου αυτός. Θυμάμαι και το Pass Pauk, το Pauk Pass 31 τελικές με Πασχαλάκη, το 10 Pass. Αυτό είναι το χειρότερο που έχω θυμάμαι. Και το δεύτερο χειρότερο ήταν εκείνο με τον Απόλλωνας Μήνης. Με τον Τζόρβα. Με τον Τζόρβα. Που εκεί μπαίνει γκολ όμως και τα κυρώνει. Δηλαδή, ναι, εκεί μπήκε γκολ. Για μένα δεν υπήρχε επιθετικό φάουλ κανένα. Υπάρχει το Ολυμπιακό με τη Λαμία φέτος 34 τελικές. Με δύο. Ο αποκλεισμός του Ολυμπιακού. Στο κύπελο. Πόπο. Η Λαμία είχε μία συναιστία. Το 26-4 που είναι το Ολυμπιακός ΠΑΟΚ είναι πτέσμα μπροστά σε αυτό. Ναι, τι. Είναι πτέσμα. Και φυσικά εντάξει, η Ζούλια όταν σκόραρε ο άλλος στο 90 και έκανε εκείνο το ωραίο πλασέ, θα μπορούσε να έχει μια επιλογή να διακοπεί εκείνο το παιχνίδι, να σήκουνε φανέλα, να γράφει από κάτω έτσι γίνεται βρε γίδια και να τους αφήνουν στον τόπο. Συγγνώμη, να γράφει συγγνώμη, ξέρω εγώ. Δεν πανηγύρισε εκεί ιδιαίτερα. Σαν να. Εντάξει, κερδίσαμε. 0-1. Να είσαι ο προπονητής, δε φίλε, τι λες μετά, πες μου. Μαζεύει, είσαι ο προπονητής της. Τίποτα, πας στην ένδειξη. Τι που λες, γεια σας, ήταν μια κακή μέρα στη δουλειά. Δεν δέχομαι ερωτήσεις. Και έχει διαβάσει την ημέρα σε αδελφό μας, δηλαδή, και δεν έστεισε καλά την ομάδα. Πας κάτω σπίτι του. Δεν έστεισε καλά την ομάδα, αλλά 54 τελικές. Είδα τα παιχνίδια. Που λες ότι τι να κάνει ο προπονητής, ρε φίλε. Τι να κάνει. Να μπει μέσα να βάλει γκολ, μόνο αυτό. Μόνο αυτό. Έχουν συμβεί αυτά, εντάξει. Να βλέπεις υψηλή κριτική μετά από παιχνίδι που ο άλλος έχει 30 τελικές και έχει δεχτεί 2,5 και να κατηγορεί τον προπονητής. Είναι από τις περιπτώσεις που δεν μπορεί να κατηγορηθεί ο προπονητής. Λέω. Όχι, δεν γίνεται. Αν είναι 30 τελικές, είναι 30 τελικές έξω από την εστία, ναι. Αλλά αν είναι από τις 30 τελικές υπάρχουν τέτα τέτ. Υπάρχουν σουτ στο δοκάρι. Υπάρχουν στατικές φάσεις με προϋποθέσεις. Με κεφαλιά που βγάζουν το φύλακας. Πώς να το πω, πού να το πιάσει, δηλαδή, τι να κάνει. Τι άλλο γίνεται, παιδιά, τι θα γίνει με τις εθνικές. Θα γίνει με τις εθνικές, ωραία. Oh. Μελέτησα και τις κλήσεις του Ομοσπονδιακού Τεχνικού. Δεν θα σχολιάσω. Έτσι, πρώτα. Δεν θα σχολιάσω. Απλά είναι όλοι μέσα όσοι κράζουμε στο τσάτ. Είναι όλοι μέσα. Δεν είναι. Τότε αυτή είναι η αντιεθνική. Γιατί η αντιεθνική είναι αυτή, ναι. Αυτό είναι είδα όνειρο. Τι είναι αυτό τώρα που παίζουμε, τι παίζουμε. Έχω χαθεί, λοιπόν, δεν παρακολουθώ εθνική. Έχει τελειώσει το Nations League. Πάμε, Αντώνη μου. Έχει τελειώσει το Nations League. Ξεκινάνε τα προκριματικά που θα προκύψουν οι ομάδες που θα φτάσουν στο Euro του 2020. Αλλά θα πρέπει να ρυθμιστεί και το θέμα γιατί κάποιες από αυτές που έχουν πάρει εισιτήριο μέσω του Nations League μπορούν να πάρουν εισιτήριο και μέσω των προκριματικών. Και εκεί ο UEFA λίγο έχει βρει ένα βιβαλώδη σύστημα για να το καταφέρει. Ναι, το έχω διαβάσει, όχι δεν το κατάλαβα, όχι δεν το έχω μάθει απ' έξω.
Εγώ απέφυγα να δημόσιο, ελπίζω ότι θα διαβάσει κανένα. Ναι, ναι. Εγώ θέλω να μου το πει κάποιο. Θέλω να μου το πει κάποιο σε τρεις λέξεις. Δεν θέλω να το διαβάσει. Αν έρθει εκείνη η ώρα, γιατί αρχίζει και μπαίνει. Αν η Εθνική βγει πρώτη-δεύτερη, δεν την ενδιαφέρει. Αν βγει πρώτη-δεύτερη και πρώτη και μέσα στη διάδα είναι η Φιλανδία. Αν μπορεί η Εθνική να γίνει καμιά τράμπα και μέσω τη θέση που έχει στην παγκόσμια, στην ευρωπαϊκή κατάταξη να πάρει του τίτλου. Δηλαδή, πιάσα από και κούρφτο. Το θέμα είναι βγαίνει πρώτο ή δεύτερο. Βέβαια σε όμιλο με Ιταλία, Βοσνία, Φιλανδία και Ελλάδα. Το μάτς της τρίτης για την Ελλάδα είναι σημαντικό που πηγαίνει στη Βοσνία. Η μόνη δουλειά που κάνει για μένα αυτό το Nations Cup, το οποίο μας έχει μπερδέψει όλους, είναι να δώσει συμμετοχές διεθνείς σε παίκτες που σε άλλη περίπτωση δεν θα είχε και αυτομάτως μία υπεραξία στην ποδοσφαιρική αγορά ως διεθνής. Συμφωνώ. Αυτό σε πρώτη φάση. Δηλαδή, αν κάποιος χάρηκε που υπάρχει αυτό το πράγμα, είναι ένας παίκτης ο οποίος θα ήταν πολύ ωριακά στην αποστολή και τώρα επειδή βαριούνται να πάνε οι καλοί σε αυτά τα παιχνίδια, καλείται και αυτός και παίρνει διεθνείς συμμετοχές. Και η αξία του ανεβαίνει εντός εισαγωγικών, διότι άλλο να λες ότι έχω τρεις συμμετοχές σε φιλικά, και άλλο να λες ότι έπαιξε ένα παιχνίδι στο οποίο η ομάδα μου κυνηγούσε μια νίκη και την πήρε τέλος πάντων. Και σε επίσημο παιχνίδι. Ναι. Αυτομάτως τέλος πάντων ο χαρακτηρισμός διεθνής σου ανεβάζει το κασέ δύο φορές. Γιατί θεωρείσαι ότι είσαι μέσα στους καλύτερους αυτής της χώρας. Τώρα, ανάλογα τι χώρα είσαι, είναι και. Πάει ανάλογο και το καρπώνεις. Ναι. Το καρπώνεις και αυτό σίγουρα. Εντάξει. Ανάλογα τι θέση παίζεις ανά τη χώρα, δηλαδή, αν είσαι Έλληνα στόπερ, κάτι γίνεται. Αν είσαι Έλληνα χαφ, το παλεύεις. Το παλεύεις. Ναι, δηλαδή, έχεις μια παράδοση στα στόπερ. Σίγουρα. Δεν μπορείς να πεις, κάτι έχεις κάνει. Ο ένας Bundesliga, οι δύο, ο ένας Πρέμιερ, μέχρι και ο Ταυλαρίδης έπαιζε σε πιονάποζα χρόνια, μέχρι και ξέρω εγώ, όλοι παίζουν. Μανολά στο καπιονάτο, top επίπεδο, λες κάτι κάνουν αυτοί καλά εκεί πίσω. Κάτι κάνουν. Και τώρα και σκέφτεται με το φύλακα. Πλέκα. Είχαμε έναν με το φύλακα να παίζει έξω. Αλλά πετυχημένο, ο Καρνέζης ήταν ένας και ο Βλαχοδήμος άλλος. Είχαμε άλλο. Όχι. Όχι. Ο Καρνέζης δεν έκανε και τίποτα παπά. Στην Ινδονέζα έπαιξε. Έπαιξε πουθενά αλλού. Να παίζω. Δηλαδή... Όχι, στην Απολή. Ο Ελευθερόπουλος έκανε τα καλύτερα συμβόλαια της καριέρας του ως τρίτο τέταρτο σε Μίλαν, Ρώμα κτλ. Κτλ. Θεότητα. Τίμιο. Τίμιο. Έξυπνος άνθρωπος. Ο πιο έξυπνος θεματοφύλακας που γνώρισα εγώ. Υπό ποια έννοια, από αυτή την έννοια που μιλάμε τώρα. Σαν κουλτούρα, σαν νοοτροπία, σαν ποιότητα ανθρώπου, καλλιεργημένο παιδί. Απλά έχει αυτά τα πολύ. Γιατί όπως καταλαβαίνεις υπάρχει ο διαχωρισμός του ποδοσφαιριστή με τον τερματοφύλακα. Ναι. Ο τερματοφύλακας είναι μια άλλη κουλτούρα, άλλο. Άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα. Και ο Χαλκιάς ήταν έξυπνος, αλλά άλλο υπόβαθρο Ελευθερόπουλος, σαν οντότητα. Το όλα μαθαίνω είναι vegetarian, είναι vegan. Ποιος? Ναι, ο Ελευθερόπουλος. Ελευθερόπουλος. Ναι, έτσι μαθαίνω, έτσι μου πανελουφιάνει. Ναι. Ναι. Γιατί δυσκολεύει τη ζωή του. Αυτό ακριβώς. Τέλος πάντων. Την άλλαξε. Βλαχοδήμος πάει καλά πάντως. Ναι, έκανε καλά. Έκανε μια τώρα, ναι, μια τελευταία. Καλά, έκανε. Δεν θυμάμαι. Εντάξει, τι να. Και με τον Πάουκ στα παιχνίδια ήταν πολύ καλός. Και μέσα στην Πόρτο, αν το είδατε το παιχνίδι που πήρε διπλό η Μπενφίκα. Ναι. Έβγαλε πολύ πράγμα. Και μετά έκανε με την Πελενέση. Έκανε την γκέλα εκεί. Και φέρανε. Ποιος Έλληνας θεματοφύλακας το έχει κάνει αυτό το πράγμα στο παιχνίδι. Ποιο. Να πιστεύει ότι η μπάλα πάει έξω και να γράφει. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά έχω την εικόνα. Το Χαριλάου ήταν. Νομίζω ο Καρκαμάνης ήταν. Ω, δεν μπορώ να θυμηθώ. Να πιστεύει ότι η μπάλα πάει έξω και να την αφήνει και να παραγράφει. Ήδη τρομεκράξαμε, έτσι. Ήδη τρομεκράξαμε. Για ποιο πράγμα. Το που αναφερθήκαμε στην θεματοφύλακα. Ήταν νομοτελειακό, μετρούσαμε αντίστροφα. Πετάχτηκε γνωστός. Τι θα έμεινε. Χωρίς αυτούς δεν παίζουμε ούτε γερμανικό. Είναι η άποψη. Ναι, σαφώς δεν είπε κανένας, όχι. Και ναι, είναι και ο Κωνσταντόπουλος ο οποίος έκανε καριέρα στην Αγγλία. Αυτό το ξεχάσαμε, είναι αλήθεια. Εγώ χθες είδα το Γερμανία-Σερβία. Έτσι από περιέργεια. Αυτοί πάλι τι παίζανε τώρα. Φιλικό. Ναι. Να κρατήσουμε ένα αριθμό, παιδιά. Ναι. Ειδικά η Γερμανία, knows better. Γιατί. Knows better. Όχι πως παίζανε τίποτα άγνωστοι, αλλά η Γερμανία είναι σε ένα μεταβατικό στάδιο. Δηλαδή, στο χθεσινό παιχνίδι η Γερμανία πήγε να ψαχτεί, να κάνει αλλαγές, να δει πράγματα ο Λεβ, να έχει και το Σανέ μαζί του.
αφού άκουσε ότι άκουσε ότι τον είχε στο παγκόσμιο. Και η Σερβία έδειξε ότι είναι πιο συγκεντρωμένη, πιο ομάδα. Πιο ομάδα. Ναι, ναι. Πιο, εντός εικών, πιο κλαμπ. Πιο σύλλογος ως εθνική. Αρχίζει και πηγαίνει σε αυτό το επίπεδο πλέον η Σερβία. Γι' αυτό κατάφερε να προηγηθεί νωρίς, να το κρατήσει. Πώς έλεξε. Να αντέξει. Ένα είναι σοφάρισαν στο τέλος οι Γερμανοί. Έψαξαν και γκολ. Στο τέλος. Αλλά είχα την περιέργεια γιατί η περιέργεια ξεκίνησε από στοιχηματική κουβέντα. Μου είπε κάποιος χθες το πρωί: παίζει Γερμανία-Σερβία. Τι να παίξω. Και του λέω: δεν έχω ιδέα ποιοι έχουν πάει. Δεν έχω δει καν. Και άρχισα να βλέπω λίγο τις κλίσεις. Και άρχισε να μου δημιουργείται και γιατί θα μου λείπει, λέω, και τι θα δούμε, αν δούμε σήμερα, θα δούμε αύριο, τι κάτι να κάνουμε, δεν περνάνε οι ώρες. Και δεν λέγω αυτό το... Το είδες, ε. Το Γερμανία-Σερβία. Οι Γερμανοί γενικά, φίλε, δεν έχουν πλέον, δηλαδή, σαν να έχει αλλάξει το στυλ παιχνιδιού τους. Από εκείνη τη Γερμανία του Μουντιάλ, εννοείς, τώρα που... Παραδοσιακή την παραδοσιακή. Είναι πιο soft και το πρωτάθλημά τους είναι πιο soft. Δηλαδή, παίζουν για το παιχνίδι. Έχουν μια νοοτροπία τέτοια. Δεν παίζουν τόσο για την νίκη. Επειδή ανέφερες το παιχνίδι τους και το πρωτάθλημά τους. Ο τρόπος να αλλάξει η Γερμανία, τρόπο παιχνιδιού, είναι να αρχίσουν οι Γερμανοί να σκέφτονται να πάνε σε άλλα πρωταθλήματα που είναι διαφορετικά. Ναι. Όσο δεν το έχουν αυτό, ναι, γιατί παιχνίδι. Ακόμα και τώρα δεν το έχουν αυτό. Και αυτοί που φεύγουν είναι δευτεροπλασάτε, δεν φεύγουν top τους. Επειδή νιώθουν ότι. Στη Γερμανία, έτσι όπως παίζουμε, αν είμαστε καλοί, θα κάνουμε τα συμβόλαια που θέλουμε. Θα παίξουμε στις top ομάδες, γιατί εμάς μας αρέσει να παίζουμε στο γερμανικό πρωτάθλημα. Έχουν και αυτή την αυτοπεποίθηση που έχουν σε εθνική, ότι είμαστε Γερμανία, ρε παιδί. Τέλος. Ό,τι και να γίνει, είμαστε Γερμανία. Θα βρούμε τρόπο εκεί. Στα ημιτελικά, κάθε φορά θα είμαστε εμείς και άλλοι τρεις. Δεν παίζουν όμως. Δεν παίζουν. Τώρα λοιπόν που τους ήρθε όλο αυτό που έγινε στο τελευταίο Μουντιάλ. Μετά από τρόπο αποκλείστηκαν στη φάση των ομίλων, μπαίνουν στη διαδικασία να κοιτάξουν ξανά πίσω. Φίλε, αυτό είμαι ο Γερμανός, παίζω αυτό. Ναι. Είναι ταυτότητά μου. Και γι' αυτό άρχισαν να βγαίνουν και πολύ νεαροί προπονητές. Ναι. Γιατί από τη στιγμή που υπήρχε μια ταυτότητα στο τι θέλει ως γερμανικό ποδόσφαιρο και ως εθνική να παίζει, ήταν πιο εύκολο και οι γερμανοί προπονητές να αρχίζουν να βγάζουν μια μανιέρα. Και να βλέπουμε και τους προπονητές 35, 40, 45 χρόνων να είναι στην πρώτη κατηγορία της Bundesliga. Ήδη ο πιο νέος τεχνικός που πήγε στο πρωτάθλημα της Hoffenheim την έκλεισε τη μεταγραφή του. Θα πάει στη Λειψία σε ένα άλλο εντελώς project. Το οποίο έχει μείνει στάσιμο ενώ το είχα σε τεράστια υπόλοιψη. Ξέρεις ποια είναι η διαφωνία μου, ότι είναι στάσιμο. Έκανε το πρώτο του κύκλο. Ναι. Είναι μια ομάδα η οποία ήταν από το 0, έφτασε να παίξει, έφτασε να πάρει στήριο Champions League. Το επόμενο στάδιο είναι να το πάρει 4 φορές το στήριο αυτό για το Champions League. Το να πάρει το πρωτάθλημα δεν το συζητώ, θα είναι έκπληξη. Από ποιο θα πιθανόν για Γερμανία. Να το κάνει 4 φορές στα 5 χρόνια. Που για Γερμανία δεν είναι εύκολο. Γιατί στη Γερμανία είναι η Bayern, η Dortmund. Και τα άλλα δύο στήρια κάθε χρονιά μπορεί να είναι εντελώς διαφορετικά. Ναι, πήρε Βόλφσμπουργκ, Λεβερκούζεν πήρε. Δεν είναι. Όχι, Λεβερκούζεν όχι. Δεν είναι απίθανο μια ομάδα να είναι 8η την Α χρονιά, 2η τη Β, 12η την επόμενη. Εντελώς άλλο πρόσαλλη. Δηλαδή η Βόλφσμπουργκ στα χρόνια του Βιερίνια. Ο Βιερίνια έπαιξε σε Βόλφσμπουργκ η οποία βγήκε σβηστά 2η. Όταν λέω σβηστά για 23 αγωνιστικές στη Γερμανία ήταν δεύτερη, που δεν είναι καθόλου εύκολο. Ναι. Και υπήρχε χρονιά που παίξανε μπάρες παραμονής. Η ίδια φουρνιά ποδοσφαιριστών. Και με κόλου δεν είχαν γλιτώσει. Δηλαδή ο ίδιος ποδοσφαιριστής ήταν σε ένα σύνολο μιας ομάδας που ήταν δεύτερη πίσω από την Bayern, που πίσω από την Bayern για τη Γερμανία τα τελευταία 10 χρόνια είναι μισό πρωτάθλημα. Και ήταν και σε φουρνιά που το γύρισε. Η Werder Bremen είναι από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα. Ισχύει. Που κυμαίνονταν αρκετά σε αρκετές χρονιές. Η Werder Bremen υπήρχε χρονιά που έβαζε, πήρε πρωτάθλημα με 185 γκολ, ξέρω εγώ, βάζοντας και με ένα ποδόσφαιρο. Και
ξαφνικά έλεγαν: όπα, αυτά. Το παίξαμε αυτό το ποδόσφαιρο. Τι κάνουμε, να πάρουμε άλλου παίξαμε αυτό το ποδόσφαιρο. Μα βγαίνει ή δεν μα βγαίνει. Να αλλάξουμε στυλ ή να πάρουμε άλλου παίκτε. Και εκεί υπάρχει λίγο η κατάρρευση. Λίγο κάτω, λίγο να προσπαθεί να σωθεί. Έκανε όλο αυτό τον κύκλο. Γι' αυτό και η Γερμανία έχει και τόσα χρόνια τον ίδιο προπονητή, ομοσπονδιακό, έτσι. Α, αυτό το γλυκούλι. Ναι. Το γλυκούλι, το Λεύ. Τον Λεύ, ο οποίος και αυτός ψάχνει να δει τις αντοχές του. Δηλαδή, δεν είναι εύκολο να στήσεις καλή εθνική με τρεις διαφορετικές φουρνιές. Δύσκολο. Δύσκολο μόνο. Να το κάνει διαφορετικός προπονητής, εντός εικόνα το αποδέχομαι, μπορεί να γίνει. Αλλά να το κάνει ο ίδιος προπονητής, εκεί πλέον του βγάζει και το καπέλο. Δεν υπάρχει ο κομβικός επιθετικός για την Γερμανία. Δεν έχει τον striker, πάντα ήταν ένα σημείο να φοράς ο επιθετικός στην Γερμανία. Θες τον Κλίσμαν, θες τον Μίλερ παλιότερα, θέλεις, ξέρω εγώ... Τον Μπίρχοφ. Τον Μπίρχοφ, θέλεις... Κλόζε. Τον Κλόζε. Παίχτες εθνικής πιο πολύ. Ναι, εθνικής, εκεί παίζεται. Δεν ήταν δηλαδή... Καλά, ο Μπίρχοφ είχε κάτι διαντάρες. Ναι, στα καλά χρόνια, ναι, στα καλά χρόνια των Γερμανών στην Ιταλία, όταν πήγαιναν συχνά. Πάντα υπήρχε κάποιο σημείο αναφοράς. Τώρα ο Βέρνερ, σαν να έκανε και αυτό τον κύκλο του μαζί με τη Λειψία. Δηλαδή... Ο Βέρνερ είναι σε φάση ή θα μείνει στη Λειψία και θα την βγάζει Champions League για τις ενδεχόμενες χρονιές, ή θα πρέπει να φύγει από εκεί για να παρέμβει. Ξέρεις που τον είδα και από τότε έχει χάσει εκείνο το άστρο που είχε. Από πότε πιστεύω εγώ. Θυμάστε την αλλαγή που έγινε στην Μπεσίκτας λόγω, ναι, λόγω του, ναι, του θορύβου. Εκεί σαν να του μπήκε η ταμπέλη, ναι, του χέστη. Ναι. Να το πω. Να, εντάξει, το πήγε, αυτό ακριβώς. Ναι. Ναι. Λίγο άκοψα, αλλά... Ψυχολογικό. Ξέρω ότι τρώνεται μερικοί, αλλά δεν τρέχει τίποτα. Ναι, έτσι okay. Πρέπει. Είναι, ναι, η ταμπέλα του χέστη. Καλά, ναι, το πες. Ναι. Και εκεί στην ψυχολογία σου, φίλε, αυτό το βλέπεις και στα μάτια αυτών που σου μιλάνε. Αυτό ήθελα να πω, ότι ναι, όσο και να λες ότι το βγάλεις από πάνω σου, πρέπει να κάνεις τους άλλους να το βγάλουν από πάνω σου. Ναι, δηλαδή πρέπει να ξαναπαίξεις εκεί, πώς λύνεται αυτό το θέμα. Ναι. Να μπεις, να παίξεις εκεί και να κάνεις ένα τρίγκολο. Ναι. Κάνεις ένα χατρίκ και να πεις: παιδιά, έτυχε εκείνη τη μέρα, είχα πονό κέφαλο. Είχα πονό κέφαλο. Μόνο έτσι σώζεται αυτό, χιλιά. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν έπαιζε σαν άμυνα τώρα που είδα τα στιγμιότυπα. Στην αρχή έπαιζα. Και μετά τι έκανε, γράξε. Μετά ο κότς με έβαλε, αφού χάναμε τριάνα, με έβαλε εξάρι. Ναι. Να το γυρίσω. Mm. Δεν το γύρισα. Δεν μπήκε το. Σούταρες μόνο σου δίποτε και δεν μπήκε. Στη σφαγή της μαλακοπής της Σύνδου, να τα λέμε αυτά. Εξοδιοικητικός παράγοντας με τον διαιτητή, ο οποίος εγώ έμαθα πάντως στο Ξυλούπολη Παύλος Μελάς την άλλη μέρα, μια χαρά ήτανε. Έπεσε ξύλο. Όχι. Τι? Έπεσε Ξυλούπολη Παύλος Μελάς. 0-0. Ήταν σούπερ. Ήταν τεφορμέ μάλλον με εσάς. Α, πιστεύω, δηλαδή η Λιούπολη Παύλο Μαλά έπεσε ξύλο. Πρέπει Ξυλούπολη. Να... α, λέω κι εγώ. Εγώ νόμιζα έπεσε ξύλο, έτσι όπως το είπες. Όχι, και λέω, όχι, τι λέει. Όχι. Πού είναι, ναι, Ξυλούπολη, ρε φίλο. Πού είναι Ξυλούπολη. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα. Το γυρίσαμε από τη Γερμανία στη Μαλακοπή τώρα και στον Παύλο. Παρένθεση. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε για να πάμε και μέχρι το τέλος της εκπομπής, μέχρι τις 3. Το ανάλυσε το by Repress. Όπως είδατε από χθες και στο Facebook και στο Twitter, γενικά στα social media μας, λίγο πριν και την έλευση του site, σας δώσαμε λίγο το τι ακριβώς συνέβη σε αυτό το περιβόητο National Potosi Ζούλια. Γιατί άλλο να βλέπεις το νούμερο 54-6 τελικές και 0-1 τελικό, και άλλο να βλέπεις καμιά κοσαριά από τις τελικές της Ποτόση, για το πώς κατάφερε να, όχι μόνο να μην βάλει γκολ, αλλά να δεχθεί κιόλας. Σε ποια είδηση έπεσε το μάτι σου? Σε αυτήν εδώ της Εθνικής Ισπανίας, οι οποίοι εκεί οι αθεόφοβοι κάνουν προπόνηση παίζοντας paintball. Τάσο Ζέρβαν, με ακούς? Ο Τάσο Ζέρβαν είναι fan του paintball. Μου έκανε μια πρόταση να πάμε να παίξουμε paintball και λέω... Η πρώτη μου σκέψη είναι ή είναι φαν ή δεύτερον είναι από αυτό το που σου λέει: άντε ρε, πάμε μια φορά. Και εσύ συνέχεια βρίσκεις τρόπο να πεις: να, όχι, εκείνο το Σάββατο δεν μπορώ, ή έλα τώρα κάτσε εδώ να πιούμε ένα καφέ, πιο paintball. Και υπάρχει, το θέμα είναι κυκλωμένο, έτσι,
Συγγνώμη λίγο, ο Λουίς Ενρίκε. Ο Λουίς Ενρίκε τώρα εδώ το παίζει στρατηγός. Έχει βάλει αυτό το γυαλί του Robocop. Το γυαλί του Robocop. Και κοιτάζει από πάνω, τι κάνει. Κοιτάζει από πάνω τώρα, μάλλον πώς παίζουν τα παιδιά, αν παίζουν σωστά. Αν υπάρχει τακτική στο paintball. Αν βγαίνουν καλά τα extreme, να πυροβολήσουν τις ακραίες back. Τι έχουν κάνει στην Ισπανία. Τι έχουν κάνει στην Ισπανία. Η Ισπανία, η οποία, να δούμε λίγο, σιγά σιγά, σαν θρίλερ είναι. Κατεβάζω λίγο το ποντίκι να δω αν παίζει σήμερα. Όχι, δεν παίζει σήμερα. Δεν παίζει σήμερα, όχι. Το σημερινό παιχνίδι με βάση ονομάτων, έτσι. Το Βέλγιο-Ρωσία είναι το πιο γεμάτο παιχνίδι. Καλό. Κροατία-Αζερβαϊτζάν, δύσκολο να δεις επειδή είναι Κροατία. Το Αυστρία-Πολωνία. Εγώ αυτό θα βλέπω, ξέρω, γιατί θα το έχω ψυχή. Εγώ θα το βλέπω αυτό. Α, γι' αυτό. Δεν φεύγει ψυχή αυτό. Για να δω παίχτες. Για κανένα λόγο. Το Ισραήλ-Σλοβενία θα έβλεπα για τον Ταμπούρ. Ναι, μωρή παιχτάρα. Ναι, μωρή παιχτάρα. Τον Ταμπούρ μας δεν είχα προτείνει κάποτε, νομίζω, κάτι τέτοιο παλιά. Δεν το αποκλείω. Δεν γνωρίζω. Αυτή τη στιγμή στη Σάλσμπουργκ είναι στα 60-30. Και έναν άλλον τη Σάλσμπουργκ μας είχαν προτείνει. Έχουν ένα ψηλό, αυτή είναι ένα αυστριακό που είναι δεύτερο, δηλαδή μπαίνει από τον πάγκο. Τι λειψίε ήταν αυτό. Τη Σάλσμπουργκ είναι. Τα Ταμπούρ έχω δύο χρόνια που το παρακολουθώ έτσι από Βίσιο. Ναι. Εντελώς τυχαία, επειδή είχα τεχνικό διευθυντή στο μάνατζερ και μου τον έφερε. Μπράβο, αυτό εκεί ήθελα να καταλήξω. Στο μάνατζερ. Και μετά είδα ότι το παιδί είναι και. Αξιόλογος και δεν είναι κανένας μόνος διάθετος. Ισραήλ-Σλοβενία παίζει. Ναι, ναι. Ισραήλ-Σλοβενία. Ναι. Ίδιοι είναι αυτοί. Οι Σλοβαίνοι είναι οι Ισραηλινοί της Ευρώπης. Οι Σλοβαίνοι είναι οι Ισραηλινοί της είναι Ευρώπης. Είναι ό,τι να είναι. Δεν ξέρεις τι μέρα θα ξημερώσει. Α, είναι από αυτούς που άμα σου πούνε 3-0, ναι, οκ, okay, εντάξει. Άμα σου πούνε 0-3, ναι, οκ, okay, εντάξει. Αυτό δεν θα σου κάνει έκπληξη κάτι. Ολλανδία-Λευκορωσία θα το βλέπεις λόγω Λευκορωσίας, όχι λόγω Ολλανδίας. Εγώ μια περιέργεια για την Ολλανδία την έχω, Αντώνη, να ξέρεις. Δεν την είδα στο Nations Cup καθόλου. Καθόλου. Εγώ θέλω να δω το πουλέν μου εκεί πώς ανταποκρίνεται. Στην Ολλανδία. Ο στόπερ, χαφ, σέντερφορ, θερματοφύλακα. Όλα, ναι, όλα, όλα. Δεν υπάρχει αυτό. Υπερπαίκτη τριών θέσεων. Ποιος θα τον πάρει αυτόν, άρε παιδιά. Είναι από τις περιπτώσεις, φίλε, που αν το project που θα τον εντάξει δεν έχει μελετήσει το παιχνίδι του. Θα είναι κρίμα για το παγκόσμιο ποδόσφαιρο. Καταλάβατε τι είπα. Ναι. Ναι. Ότι να πάει μια ομάδα να πει θα πάρω τον Ντελίχτ, ναι, και θα χτίσω γύρω από αυτόν αυτό, αφού ναι, πρώτα καταλάβω πώς μπορεί να με βοηθήσει. Ναι, τι ναι, κάνει. Που δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο, αλλά παιδιά δεν υπάρχει τον πίσω στο σύγχρονο ποδόσφαιρο παίκτη στην ηλικία του που να τα κάνει όλα αυτά. Πλέον η ερώτηση είναι που δεν μπορεί να με βοηθήσει. Ναι. Γιατί μπορεί να βοηθήσει παντού, πιστεύω. Εικάζω. Αλλά είναι όλα ραμ. Δεν τον είχες δει. Είναι όλα ραμ. Δεν τον είχες δει. Τι τώρα, όταν αρχίσαμε να τον μπουρουμπούρου, τότε τον μελέτησες περισσότερο. Τον είχα δει, το είχα πει και πιο παλιά. Λέω τον πιάσω αυτόν για ανάλυση, μου αρέσει να τον κάνω, να τον ράνω, αλλά δεν δόθηκε σημασία. Και μόλις τον έπιασα, τότε τον είδα λεπτομερέστατα. Ναι. Και είναι. Τότε είναι πλέον από τους αγαπημένους μου. Για μελλοντικά, έτσι. Σε τέτοιους παίκτες κλειδώνεις ό,τι θέση. Το από πού το ξεκινάς. Δηλαδή, εντάξει παιδί μου, μπορείς, ναι, μπορείς να κάνεις τα πάντα. Θέλω όμως να υπάρχουν 5-6 πράγματα τα οποία να τα κάνεις top. Άσε αυτό, μην το δουλεύεις άλλο. Ρίξε περισσότερο βάρος εκεί. Για στόπερ εγώ θα τον ξεκινούσα. Από εκεί ξεκινάει, δεν ναι, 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 ναι. Και σε κάτι σφιχτά μάτς που θες να κάνεις εκεί την πίεσή σου στο κέντρο, τον πετάς ναι, και ένα εξάρι άκι πέρα λίγο να. Τελικά το εξάρι, αν ψάξεις. Πολύ μπορείς να βρεις. Παίχτη που να είναι εξαροδεκάρι, αν ψάξεις πάρα πάρα πολύ μπορείς να βρεις. Αλλά παίχτη που να δημιουργεί και να έχει και τέτοια αμυντική προσήλωση και επιτυχία στο βαθμό που δείχνει ότι μπορεί να το κάνει ο Ντελίχτ στην ηλικία του. Είναι και η ηλικία το θέμα. Γιατί είναι 20 και έχει 10 το παιχνίδια πρώτη κατηγορία. Στην Ολλανδία θα μου πεις, αλλά είναι πρώτη κατηγορία. Και αρχίζει και γράφει και παιχνίδια στο Champions League. Γράφει παιχνίδια στο Champions League και αντιμετωπίζει αντιπάλους που παίζουν πόσα χρόνια, τους αντιμετωπίζει για πλάκα. Λες τι γίνεται. Θα ασχοληθεί με τον Κριστιανό ή θα είναι άλλος. Ήθελα να δω, η αλήθεια είναι, μια κοντρίτσα εκεί πέρα, Ντελίχτ Κριστιανό. Θα τη δεις.
Εντάξει, τώρα είναι άδικο να πάμε να συγκρίνουμε τον Ολλανδό, τώρα να συγκρίνουμε, να τον βάλουμε στα πολύ βαθιά, γιατί ο άλλος, φίλε, τώρα οι παραστάσεις του είναι διαστημικές. Γι' αυτό θέλω να το δω, επειδή ο άλλος έχει παραστάσεις, τώρα και στην ηλικία του. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι τον Κριστιανό στην ηλικία του, ήταν λίγο γατάκι, δεν ήταν ακόμη, είχε τις στιγμές του, αλλά είχε κάτι παιχνίδια που τον έψαχνες. Ναι. Και λογικό. Και λίγο ψαρωμένος, εντάξει. Δηλαδή, εγώ δεν θυμάμαι ενέργεια Κριστιανό στα παιχνίδια με την εθνική στην Πορτογαλία. Συμφωνώ. Αυτή η εθνική πάντα μερικές φορές πώς χαντακώνει τους παίχτες, ε. Η εθνική Πορτογαλία, λες εσύ. Εγώ λέω τη δικιά μας την εθνική. Α. Βρήκε κόντρα ο Κριστιανό. Σωστά. Τότε το περιβόητο κλάμα. Σωστά. Είναι φυσιολογικό, παιδιά. Μιλάμε για 18 χρόνια. 18 χρόνια όπως ήταν τότε. 18-19. Ναι, κάπου εκεί. Με τα σκουλαρικάκια και τα. Ένα ευρωπαϊκό στην έδρα του. Δηλαδή. Πλάκα κάνει. Όχι να κλάψει. Μπορεί να κλείσει και 8 μέρες. Ή θα έγραφε ιστορία που στο μυαλό του θα ήταν τεράστια. Βέβαια, με αυτά που έχει κάνει από εδώ και από εκείνη τη στιγμή και μετά, μπαίνει αρκετά κάτω. Με αρκετά κάτω, αλλά μπορεί να έχει παίξει καθοριστικό ρόλο στο πνεύμα νικητή, Αντώνη. Δηλαδή, ξέρεις, καμιά φορά. Αυτό που λέγαμε χθες για τον. Είχαμε τέτοια ζήτηση για τον Ράμος. Που ο Τάσος Δέρβας έλεγε ότι μπορεί να έχει παίξει και ρόλο στον χαρακτήρα που έκτισε ο Ράμος, στο ότι υπήρχαν χρόνια που ο ερωτάζον σήμερα Ροναλντίνιο τον ξεφτύλιζε. Ναι. Τον έκανε ό,τι ήθελε. Τον έκανε κομπολόι. Μέσα έξω. Πέντε εδώ, έξι εκεί. Καλό στα παιδιά, καλό στα τρία. Από μένα, όχι από μένα. Από μένα. Από μένα. Και ασιά δικιά μου από εδώ και πέρα να την γράψω. Και τα υπόλοιπα να την κάνω. Κάποια στιγμή έρχεται για όλου του αμυντικού ένα ξεφτύλισμα, έτσι δεν είναι. 100%. Δεν γίνεται δηλαδή να είσαι σε τερμπά και να μην σε έχει ξεφτυλίσει κάποιος. Ναι. Αν δεν πας από την αρχή, να του πατήσεις μια τον αρχή λιοπτέρου. Κατά λάθος. Ωραία. Αν δεν σηκωθείς, να του δώσεις μια στη μέση. Και αν δεν, δηλαδή, γιατί υπάρχουν και περιπτώσεις που δεν τους προλαβαίνεις να το κάνεις. Εντάξει. Μπράβο. Ναι. Να του τσιμπείς λίγο ρόγα να την γυρίσεις. Λίγο ρόγα. Λίγο έτσι. Εμένα μου αρέσει και το πάτημα στην αρχή. Το έχω, συγγνώμη, συγγνώμη. Δεν το ήθελα, δεν σε είδα. Αυτό πιστεύω, υπάρχουν γήπεδα με το οποίο με το που γίνεται κατεβαίνει ο πρέσβης της Χιλής και στην διαβατήριο. Είσαι. Όχι, είναι. Κάποια στιγμή θα έρθει αυτή. Δεν γίνεται. Θα έρθει και θα έρθει λόγω κακής τοποθέτησης καμιά φορά. Θα έρθει γιατί ο άλλος είναι υδραυλικός. Θα έρθει γιατί κινδυνεύει τόσο να την τούλα την κομμότρια και τι έγινε χθες. Θα έρθει. Εσύ ήταν αυτό, εσύ στο Στόπελ. Και με έχουν ξεφτυλίσει και εμένα, εντάξει. Λογικό. Εγώ έχω καβάλει αυτόν τον κολλάρα. Οχο. Πώς ξέρουμε, άνετος, σέντρα από τα αριστερά, ναι. Σηκώνομαι, λυνώμαι το κεφάλι την μπάλα του πρωτοφύλακα και παίρνει μπάλα μια τροχιά και πάει και κολλάει στο γάμα. Και την ώρα που το βλέπω. Πανηγύρισες. Λέω το κάρφωσα. Το είπα. Γελάμε. Και οι τέσσερις πίσω γελάμε. Με το που το ακούω το κάρφωσα γελάμε. Και πάμε στα πολιτεία στο ημίχρονο. Και τρώμε τέτοιο πινελί και το προπονητή. Όχι επειδή το έκανα. Επειδή γελούσαμε, δεν ξέρω. Ναι. Εκεί ήταν το πρόβλημα. Στην πολύ μικρή ποδοσφαιρική μου καριέρα, η οποία άδοξε τελείως. Με τον δανεισμό μου σε ομάδα που λεγόταν Άρης Κοναδού, δηλαδή ψοφίστε όλοι όσοι το επιλέξατε και μου το λένε. Πήγα να στείλουμε δανεικό. Να στείλουμε δανεικό. Ναι, δεν πήγαν πήρανε τότε τον Καρδοβασίλη και τον Δοντάζ τον Χολαργό. Εμείς παίζαμε πρώτη ομάδα. Πήγαν πήρανε και Καρδοβασίλη και τον Δοντάζ. Θυμάσαι. 100 χρόνια και οι δύο. Ναι. Για να παίξουν τώρα Αλφα Αθηνών. Κατηγοριάρα, ε. Μιλάμε κατηγοριάρα, όχι αστεία. Τα παλιά χρόνια αυτές οι κατηγορίες ήταν. Καλή. Και μου λένε Στάβο για να πάρει παιχνίδια. Πήγαινε δίπλα. Τι λε. Άλλη χολαργό. Τι άλλο χολαργό χαζίστε. Να βάλω στην μπλούζα. Πάω εκεί και καλά τυπικά στην αρχή, δεν φόρεσα ποτέ στολές και τέτοια. Ποτέ του χολαργού είχα του κανονικού. Έτρεξα λίγο, μανούρα από τον προπονητή, είχα μπουνιές κλωτσιές, γεια σας, χάρηκα πολύ. Δεν πάτησα ποτέ. Και άδοξε καριέρα μαζί. Έτσι με κέρδισε η δημοσιογραφία. Μεγάλη νίκη. Μεγάλη νίκη. Τρίαμβος. Να σημειώσουμε την έμερα, να ζητήσουμε από την Ένωση να την κάνει μια αργία. Στάση όπως κάνουν για τη μέρα της γυναίκας. Τι ακούμε. Τι ακούμε. Πολύ ωραία. Τι άλλα παιχνίδια έχει σήμερα. Α, δεν έχει κάτι άλλο, βλέπω εδώ. Εντάξει, εδώ για φυλακισμένους έχει το Κύπρο Σαν Μαρίνο. Φιλικό. Για φυλακισμένους, για επενδυτές το λες. Επενδυτές, καλά το είπες. Για επενδυτές λες το Κύπρο Σαν Μαρίνο, ε. Σε κούραστα.
ξεκούραστα. Ενώ μετά τι 24. Κυριακή. Α, 24 πάει μετά κατευθείαν. Ναι. Τι δεν έχει το Σάββατο. Μήπως προχώρησες πολύ. Γιατί ρε παιδιά. Όχι, 21 του μήνα και μετά τι πάει. 24. Α, δεν μου αρέσουν αυτά. Αυτά δεν μου αρέσουν. Αυτά. Α, όχι, έχει και 22. Πρέπει να κάνει scroll. Scroll. Ένα σχόλιο δεν έκανα, αλλά δεν τροπή μου. Τροπή μου. Αγγλία, Τσεχία. Πορτογαλία, Ουκρανία. Α, εδώ λίγο. Μολδαβία, Γαλλία. Μπα. Αλβανία, Τουρκία. Όχι, αυτό το βλέπει για να. Πώ πετάξει κανέναν τρόπο. Ξύλο. Κανένα περίεργο. Όπου και η Παρασκευή είναι άδεια. Εντάξει, έχουμε 700 δουλειέ. Έχουμε meeting, έχουμε κόντρα meeting, έχουμε άλλε δουλειέ, έχουμε εκπομπέ, έχουμε. Τι νομίζει, φίλε. Επαγγελματίες είμαστε. Να σταματήσουμε για μένα να παίζουν τα παλιόπαιδα, να μπορούμε και εμείς να κάνουμε καμιά δουλειά. Που χθες στο Χαβάλα χάσαμε 30 ευρώ επειδή παίζανε κάποιοι, χωρίς λόγο. Τι έπαιζε δηλαδή, δεν καταλάβαμε τι. Είπαμε να πει από 505 παιχνιδάκια να κάνουμε τα 30-300. Και δεν έβαλε το γερμανικό. Ο hiking code δεν μπήκε. Τα ζώα. Πω. Τα ζώα. Είναι δυνατό στη Γερμανία να ρίξει 0-0, δεν τρέπονται λίγο. Μόνο αυτό έχασες. Να σου πω κάτι. Όπως θα έλεγε και ο Αλεξανδρής, άντε, αυτοί δεν βάλαν γκολ μέχρι το 90. Εσύ είναι διαιτητή, το λύγει. Το λύγει. Σαν να τρέπεσε λίγο. Σαν να τρέπεσε λίγο. Δεν το λύγει. Φάγαμε τη Μόντα και βγήκανε κάτι Βολιβίες, κάτι τέτοια. Τι είχε εκεί, δεν θυμάμαι κιόλα. Όχι, δεν έβγαζε ένα γκολ μετά το 60. Βγήκαν σου όλα. Είπα, θα ξυπνά νωρί που έχει κάτι ωραία ματσάκια. Εσύ τι πες, Βιετνάμ και εσύ σαν το φίλο σου. Όχι, εμένα η αγαπημένη μου είναι Αυστραλία. Εκεί που ο Τέρι Άντων ήταν διεθνής. Μπράβο. Ναι. Αυτή είναι η αγαπημένη μου. Η οποία δεν πρέπει να παίζουν τίποτα. Η οποία η άμυνα είναι της μαλακοπής. Άμα δεις την άμυνα της μαλακοπής, έτσι είναι η άμυνα. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, έτσι είναι η άμυνα. Η άμυνα είναι εκεί, έτσι είναι. Είναι καλά τώρα παιδιά. Πολύ τα παιχνίδια βλέπω εδώ πέρα. Μιανμάρ, Βιετνάμ, γυναίκες στο 62-01. Σφιχτό. Και το Κίνα, Ταϊλάνδη. Ημίχρονο 0-1. 0-1. Μας, σου κάνει λίγο κλικ, ε. Πάω λίγο έξω, έρχομαι. Κίνα, Ταϊλάνδη. Κίνα, Ταϊλάνδη. Είναι 0-1. Δεν μπορεί ο Κινέζος να το γυρίσει. Δεν μπορεί ο Κινέζος να το γυρίσει. Δύο απειλές, δύο έτσι, τι κάτσε να το βάλουμε αυτό. Να το διβάλλουμε αυτό. Είναι διαφορετικό το λαϊκή δημοκρατία της Κίνας. Όχι, αυτή είναι. Αυτή είναι η γνωστή. Κίνα. Ναι, λέω και εγώ τι γίνεται. Λαϊκή, λαϊκή είναι παρότι ο λαός πίνει ένα δολάριο το μήνα. Τι πίνει, τι πίνει. Ένα δολάριο το μήνα. Καημένη. Κίνα, Ταϊλάνδη, 0-1. Στο ημίχρονο είμαστε. Ναι, ημίχρονο, ημίχρονο. Το over 2,5 στα 2,10. Στοιχηματική παρένθεση τώρα, πάμε. Που έχει μεγαλύτερες πιθανότητες από την ανατροπή. Τι πιστεύεις, Αντώνη, πρέπει να κάνουμε. Όχι, πας με το over. Με το over πας. Να δω λίγο τα στατιστικά. Πάμε με το over. Βλέπετε εδώ πώς κυκλώνουμε έναν αγώνα. Τι σημαίνει κυκλώνουμε αγώνα, σημαίνει ότι ψάχνουμε να δούμε ποια είναι η υπόθεση που μας συμφέρει, αλλά και ρίχνουμε και μια ματέστη στατιστικά της αναμέτρησης που είναι live όταν δεν έχουμε δυνατότητα. Οι άλλοι δεν έχουν κάνει σούτ στο τέρμα, ας πούμε. Φάση. Τώρα μας το πει που βάλαμε 40 ευρώ. Οι γλυκούλιδες της Κίνας δεν έχουν κάνει σούτ στο τέρμα. Εντάξει, αυτό θα γίνει μια και κάτι. Και κόρνερ δεν έχει καθόλου το μάτσε. Ναι. Δεν παίζουν από τα πλάγια τα παιδιά. Δεν παίζουν πλαγιοκοπήσεις. Δεν παίζουν. Κοίταξε, θα το γυρίσουμε αυτό το match 2-1 και μετά από κεφαλής θα κάνει ένα βίντεο για το πώς γύρισε αυτό το match. Μπράβο. Με ανάλυση. Ο Kim Yoon Kong πώς έκανε τον Ho Chi Link. Και θα προχωρήσουμε. Που στο πρωτάθλημα της Κίνας νομίζω έχουν περάσει νόμο ότι θα μπορείτε να κάνετε μεταγραφές, λεφτά και ξέρω εγώ και αυτά και παίκτες να φέρνετε. Όχι τερματοφύλακες. Γιατί? Δεν με φέρνουν ξένους τερματοφύλακες. Για να βγάλει η Κίνα τερματοφύλακα. Και μας είχε και ο Στανόγεβιτς μας το έλεγε, που είχε κατακτήσει. Και είχε άλλος μας το έλεγε για την Κίνα. Ότι είναι κάποιοι απλά που πιάνουν την μπάλα 15 εκατομμύρια η αγορά τους. Ναι, ένα τερματοφύλακας ο οποίος έχει ένα καλό, μια καλή εκτείναξη στα χαμηλά. Αυτό. Και στα δεξιά μόνο. Στα αριστερά δεν πέφτει λίγο. Στα αριστερά θέλει και μαξιλαράκι να βάλει αυτά τα πλευρά του να πέσει. Το κάνει αυτό είναι 20 εκατομμύρια το δίνουμε. Στο πρωτάθλημα μέσα. Ναι, προσπαθούμε να βγάλουμε τα φλέκες. Γιατί η λογική τους είναι ότι είμαστε μια χώρα με πολύ μεγάλο πληθυσμό και οι τερματοφύλακες μας θα εκπαιδευτούν κάποιον από τους επιθετικούς που θα
Θα έρθουν στο πρωτάθλημα. Θα του χρησιμοποιήσουμε να έρθουν να μα βάζουν γκολ. Μπάσκετα, πάλι καλά. Ακόμα λογική. Μπράβο. Και πέφτουν σωστά. Είναι, ένα... είναι μια λογική αυτή. Θα μου πει βέβαια λίγο παράλογη στο το να βάζει φρένο σε μεταγραφή θέση. Αλλά σε μια χώρα που μπαίνει λίγο εντός εισαγωγικών ανώμαλα στο, στο παγκόσμιο στερέωμα, στην παγκόσμια αγορά, μάλλον. Γενικά, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, σε όλες τις αγορές μπήκε λίγο ανώμαλα. Είναι η αλήθεια. Ναι. Μπαίνει λίγο κάπως. Ναι, ήρθαμε κι εμείς. Ναι, και εσύ ήρθες, προχώρα. Τη σειρά σου. Όχι, εμείς είμαστε. Θέλω να πηδήξουν τη σειρά τους, να πάνε παρακάτω. Τη σειρά τους. Ναι, για χρόνια εμείς νομίζαμε ότι αγοράζαμε ιταλικά έπιπλα και αποδείχθηκε μετά ότι ήταν όλα κινέζικα. Μπήκανε μολοχτά. Δεν μπήκανε. Το Κατάρ πήρε τον τίτλο τώρα πριν από λίγους μήνες. Το Κατάρ έριξε πολλά λεφτά, αλλά δούλεψε. Έριξε πολλά λεφτά σε τεχνογνωσία. Τώρα εκεί στην Κίνα προσπαθούν να προσελκύσουν, δελεάσουν ανθρώπους που δουλεύουν είτε στην Ισπανία είτε στην Ιταλία σε επίπεδο ακαδημιών, να τους ρίξουν όσα λεφτά μπορούν. Μπας και τους πάνε στην Κίνα και τους κάνουν ανθρώπους που δουλεύουν. Αν έχουν νοοτροπία και βάση, δηλαδή αν καταφέρουν να βάλουν αυτό που δώσουν στο σχολείο, είναι ένα δις. Δεν γίνεται να μην βγουν. Δεν γίνεται να μην βγουν. Ναι. Το θέμα είναι πώς φτιάχνει το δίκτυο. Εκείνη το. Δηλαδή... ναι. Πώς σε μια λαϊκή δημοκρατία στείνει ένα μηχανισμό ο οποίος θα πρέπει να σε κάνει killer σε επίπεδο ποδοσφαίρου και όχι για να παίξει στην Κίνα. Για να πάει να παίξει κάποια στιγμή στην Ευρώπη. Γιατί πρώτα θα πρέπει να έρθουν οι Κινέζοι στην Ευρώπη και μετά να πάει το ποδόσφαιρο στην Κίνα. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Οι Γερμανοί για να φτάσουν στο δίκτυο που έχουν τώρα. Πάγανε κατραπακές, κάνανε έναν, πλέον έχουν ένα δίκτυο στις περιφέρειες που ελέγχουν ό,τι βγαίνει. Ό,τι βγαίνει πραγματικά. Δηλαδή έχουν τους προπονητές παντού. Έχουν τον τρόπο να εντοπίζουν τα παιδιά. Έχουν τον τρόπο να παρακολουθούν τα παιδιά. Έχουν τον τρόπο, έχουν τον τρόπο να συμβαίνουν τα πάντα. Εντάξει. Και πνευματικά πώς είναι κτλ. Κτλ. Και πόσα εκατομμύρια είναι οι Γερμανοί. 100. Αρκετά, δεν ξέρω τώρα. Ναι, δεν είναι τέλος πάντων. Ναι, μην το παίζουμε και οι δικοί. Πολύ λιγότερα από την Κίνα. Στάνταρ. Και με μια κοινωνική βάση πολύ πιο ισχυρή και πολύ πιο οργανωμένη από την Κίνα. Σκέψου το αυτό το δίκτυο να πρέπει να το στήσεις στην Κίνα. Ούτε 600 χρόνια. Δεν στείνεται. Αλλά τουλάχιστον πάνω το κάνω σε μια μικρογραφία, σε πιο τέλος πάντων, σε περιοχές που μπορεί να έχουν μια υποδομή. Πού. Έτσι. Αλλά αυτό με τον τερματοφύλακα είναι χαρακτηριστικό πώς σκέφτονται. Απαγορεύεται, ξέρω στον πάω εγώ τον Ιμπραήμοβιτς. 15 εκατομμύρια το χρόνο για να το φέρω εδώ και να παίζει τέρμα ο Τσίλι επειδή χωράει το χάνι στο χέρι του και δεν έχει αέρα. Αυτή είναι η κατάσταση. Καλή λογική. Κίνα. Εντάξει. Με αυτά και με αυτά νομίζω ότι θα έχουμε μια εικόνα για τη τελευταία φορά παιχνικές ομάδες μέχρι το τέλος της σεζόν. Ναι, γιατί μετά με το τέλος της σεζόν θα έχουμε. Με το τέλος της σεζόν θα έχουμε. Ναι. Μετά να δούμε λίγο πρωτάθλημα, κύπερα αυτά να τελειώσουν όλα, Champions League και τα λοιπά. Champions League πότε είναι. Απρίλιο. Τι. Απρίλιο δεν είναι. Όχι, το τελικό λέει. Α, για τον τελικό λέει, συγγνώμη. Νομίζω 1 Ιουνίου. 1 Ιουνίου. Πάμε. Ψήνεσαι. Ψήνω. Να σου πω εγώ που είμαι μέσα. Εισιγεστήριο έκανα τώρα, αν κάτσει. Καλώ, αν δεν κάτσει πάλι καλώ. Ναι, Madrid. Νομίζω σήμερα είναι. Σήμερα είναι τελευταία μέρα για τις αιτήσεις για. Όχι, αύριο. Για τις αιτήσεις για το Europa League, τελικό Europa League. Που είναι στον Πακού, δηλαδή φτάνει. Έχω πάει τρεις φορές στον Πακού. Έχουμε πάει στον Πακού, παιδιά. Πολύ ωραίο το χέρι μου γυρνάει γύρω-γύρω. Στην... δεν είναι ότι έχουμε πάει, έχουμε ξαναπάει κιόλας. Δηλαδή. Ναι. Πραγματικά. Πολύ ωραία η συνήθεια. Αχιλιά στο ημίχρονο, μας βάζουν ένα μπουφέ και πάμε να φάμε. Ωραία με την κάρα που έχουν παίζει. Και πετυχαίνουμε. Λέει Λασία. Είναι η πρώτη φορά που ο Σταύρος δεν υπερβάλλει στην περιγραφή. Λέει Λασία Μπουφέ. Λέει Λασία Μπουφέ. Έχουν μπει όλοι μέσα. Λέει Λασία Μπουφέ. Και τρώνε απλά. Πίνα του 40. Ξύλο. Ναι, δεν είναι για τους δημοσιογράφους. Μπήκε ο κόσμος στο μπουφέ των δημοσιογράφων. Εγώ ξυποσπήρα και είχε σάντουιτς. Τα δικά τους με τις πίτες δικές τους, αλλά γύρω και τέτοια δεν είχε. Είχε σάντουιτς. Ναι. Όπου έβλεπες. Πώς να σου πω. Προσπαθούσαν να κάνουν τσέπες τα μπουφάν. Τσέπες. Mm-hmm. Δηλαδή γέμισε η τσέπη. Βάζουμε τα χέρια στις τσέπες με ό,τι πήραμε. Κάνουμε ένα κύκλο για να χωρέσει ότι και με αυτό εδώ πέρα έτσι να το πιάνεις. Και να φεύγεις. Υπήρχε... ένα από ένα, δεν ξέρω που περιέργεια για να είμαι στο. Υπήρχε άτομο το οποίο έχει
σάντουιτς στις τσέπες του, έχει βάλει τα χέρια στις τσέπες και προσπαθεί να σφινώσει σάντουιτς με τον αγκώνα του από τη σακούλα μέσα, να το σφινώσει. Για να φύγει και με αυτό. Εγώ δεν πρόλαβα τίποτα γιατί όταν πήγα έβγαινε ο κόσμος, έβγαινε. Βγήκαν οι πρώτοι 10-15 που πήραν ό,τι πήραν και άρχισαν από κάποια στιγμή να βγαίνουν και απογοητευμένοι. Αυτοί που δεν πρόλαβαν, αλλά εντάξει, οκ. Okay. Και πόσο που φαίνεται είχε. Αλλά όντως, ναι, ήταν σκηνή λαιλασίας. Μπακού. Το ντου από παντού. Στον Μπακού. Το περιγράφω. Στο εξωτικό Μπακού. Εξωτικό Μπακού, ντου από παντού. Εκεί που είχαμε πάει και πίναμε καφέ και εκεί που καθόμασταν πέρα στον Ροναλντίνο μια βόλτα με τα πόδια. Όντως. Ναι. Είχε βρεθεί στον Μπακού καλεσμένος για θέματα ποδοσφαίρου και έκανε μια βόλτα και ο άνθρωπος στα καφέ. Ήρθε και ο Ροναλντίνο δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Και ο απατεώνας πήγε να βάλει μια selfie και ένας τύπος μέσα. Σπρώξτον και εσύ. 4 δευτερόλεπτα θα σε φάω από τη ζωή. 4 δευτερόλεπτα. Θα σε απολύσει. Επειδή πήγα λίγο στο λαμπερό χαμόγελο, σε αυτό το παιδί που μας άλλαξε τα φώτα όταν ήταν στην Μπαρτσελόνα. Να έχεις, τι να κάνουμε. Μια φωτογραφία, να το θυμόμαστε. Να του στείλω κιόλας άμα θέλει να θυμάται και εμένα, όχι μόνο εγώ αυτόν. Είπαμε. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Αλήθεια, η θεματολογία ήταν ανοιχτή. Λογικό είναι. Χήμα στο κύμα. Έρχονται. Αύριο θα έχουμε να συζητήσουμε και περισσότερα παιχνίδια εθνικών. Γιατί όλοι και κάποια θα δούμε. Και κάποια στιγμή θα πρέπει να αρχίσει να μπαίνει στη κουβέντα οι αναπτυξιακές εθνικές. Και όλα αυτά που συζητούνται στην Ελλάδα, για τα κριτήρια των ομοσπονδιακών τεχνικών, που ο καθένας αρχίζει και βγάζει τα θέλω του, όχι γιατί δεν παίρνει εκείνους τους παίκτες, τους άλλους παίκτες, αντί να φύγει από την λογική του σε ποια ομάδα παίζουν αυτοί οι παίκτες και να μην πάει να δει αυτή η ομάδα η οποία έχει τους περισσότερους παίκτες στις μικρές εθνικές ομάδες, πώς φτάνει να έχει αυτούς που εκπροσωπούν την εθνική. Αυτά. Ακολουθεί το πέναλτι με τον Γιώργο Ζαγόρα. Το ανάλυση των περιπρέσεων είναι μαζί σας αύριο στις 2. Καλό απόγευμα.